λιμότουσας, εθεάσα το βότος. Και η θέλησε αυτό περιγενέστε. Περιγενέστε, αλλά ούτε δυνατόν. Απαλατωμένη είπε, όμφα και εσύ. Οι Λιλιπούτοι, οι μαθητές, αποδίδουν στα αρχαία ελληνικά το μύθο του Αισόπου, η Αλεπού και τα Σταφύλια. Ξεκινάμε με τους μύθους του Αισόπου γιατί αγγίζουν τα παιδιά και έχουν πάρα πολλά να τους διδάξουν. Τους ασκούν και φιλοσοφικά, γιατί ένας μύθος του Αισόπου δεν λέει ποτέ ποιο είναι το σωστό, αφήνει το παιδί να σκεφτεί, απλώς βλέπει συμπεριφορές και κρίνει. Μπορεί να είναι πολύ μικροί, όμως κατανοούν ήδη αρκετές αρχαίες λέξεις και έννοιες και το μάθημα αρχαίων ελληνικών μοιάζει με παιχνίδι. Για δείξε μου το τετραδιάκι σου, τι γράφεις εδώ? Όνομα μία Αλεξάνδραστη. Και τι σημαίνει αυτό? Το όνομά μου είναι Αλεξάνδρα. Μ' αρέσουν όλες οι φράσεις γιατί έχουν κάποιο νόημα που δεν μπορείς να το βρεις εσύ. Γιατί είναι δύσκολες. Μίλησαν διαφορετικά τα παλιά τα χρόνια. Λίγο μεγαλύτεροι μαθητές από το δεύτερο κύκλο σπουδών απαγγέλουν ένα απόσπασμα από την αρχαία τραγωδία του Ευρυπίδη «Εκάβη». Εκάβη, δε στάλαμον κατεβήσετο. Κερδίσαν οι πέπλοι παμπίκυλοι, έργα γυναικών Σιδωνίων. Τον ένα ηραμένη Εκάβη θέλει δώρο Αθηνή. Ο σκάλιστος μέριστος δεοσαστή έως απέλαμεν. Κλήθη Αθηνά. Μ' αρέσουν τα αρχαία ελληνικά επειδή μαθαίνεις καινούργια πράγματα και την καθημερινότητα των ανθρώπων εκείνη την εποχή. Και κάτι αγαπημένο μου είναι το μηδέν άγαν, που σημαίνει μην ξεπερνάς τον εαυτό σου. Το ρυθμό με την κλίτσα και μια που θα το πω εγώ και η Δήμητρα και μετά θα το αρχίσουμε να το λέμε όλοι μαζί. Κόσμον τόβε, των αυτών απάντων, ούτε της Θεών, ούτε ανθρώπων επίησε. Αλήναη, και έστι, και έστε, πήρα ίζων, απτώμενον μέτρα και αποσβενήμενον μέτρα. Οι μαθητές μας που ολοκληρώνουν τους 3 κύκλους που έχουμε, πλέον μετά πηγαίνουν σε φιλοσοφία, 15-16 χρονών, ξεκινούν σε μια άλλο επίπεδο. Από τη στιγμή που έχουν αυτή την προπαιδεία, έχουν όλα αυτά τα κείμενα και τον πλούτο μέσα τους, είναι ικανά και να φιλοσοφήσουν. Όπως στην αρχαιότητα που περίπου 15-16 χρονών ξεκινούσε και η φιλοσοφία. Όλα αυτά συμβαίνουν στο κέντρο της Αθήνας, σε μια όμορφη μονοκατοικία στο Θησίο, όπου τα παιδιά μοιούνται από πολύ νεαρή ηλικία στο συναρπαστικό κόσμο των αρχαίων ελληνικών από τη δασκάλα του Ειρήνη Μαυροπούλου. Φέτος έχουμε και 3 ετών. Ο μικρός Μιχάλης τα καταφέρει μια χαρά. Παίζει μαζί με τα άλλα παιδιά, λέει τις λεξούλες τους, πολλά τα λέει ψευδά ακόμα, αλλά μιλάει αρχαία ελληνικά. Οι μαθητές έρχονται όπως άλλοτε στην αρχαία αγορά για να συνδιαλλαγούν ελληνικώς και να φιλοσοφήσουν. Είναι η Νάιδε, Θεά, η Πηλιάδε αχιλίω σουλωμένην, η μυρία χεής αλγεέθηκε, πολλάς διφθήμους ψυχάς, άεδη προίαψεν, ηρώων, κι αυτούς δε ελόρια τεφ και κίνεσιν, ιονίσιτε πάση. Ο Χρήστος είναι μαθητής της 4ης Δημοτικού, όμως ήδη ξέρει απ' έξω και ανακατοτά 3 ραψοδίες της Ηλιάδας. Πώς τα καταφέρνει? Δημιουργείς. Σκέφτεσαι, ας πούμε, σύνθετες λέξεις, να το καταλάβεις όμως πρέπει τον όμηρο, γιατί αλλιώς δεν το μαθαίνεις απ' έξω. Η δασκάλα του έχει κάθε λόγο να καμαρώνει γι' αυτόν, καθώς έχει λάβει μέρος σε διεθνείς διαγωνισμούς και έχει διακριθεί. Σε αυτά τα παιδιά πρέπει να δώσεις οπωσδήποτε κάτι ανώτερο. Κάτι ανώτερο νομίζω από τον Όμηρο, από Πλάτωνα, από Ηράκλειτο δεν έχουμε. Οπότε το χαίρεται, πραγματικά έτσι με δίψα έρχεται όχι μόνο στο μάθημα το δικό του με τα παιδιά, πηγαίνει και στα τμήματα των ενηλίκων γιατί θέλει να ακούει, να μαθαίνει, έχει εντάξει άλλες ικανότητες και δυνατότητες. Κάθε μάθημα είναι μια νέα εμπειρία για τα παιδιά που διδάσκονται παίζοντας, ζωγραφίζοντας και τραγουδώντας υψηλές αξίες και πρότυπα. 3 πράγματα λέει ο Ηρακλής να μην κάνετε. Το μη οργίζεσαι, το μη φιλαγγυλείς και το μη φιλιδρύεις.
Σύμφωνα με επιστημονικές έρευνες, η γνώση των αρχαίων ελληνικών όχι μόνο ακονίζει τη σκέψη, αυξάνει την αντίληψη και προάγει το πνεύμα, αλλά ωφελεί στην εκμάθηση ξένων γλωσσών.